Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι Νίκος XP για να παρακολουθήσετε το πιο σημαντικό βίντεο που έχουμε κάνει στο κανάλι μας μέχρι και σήμερα. Και γιατί είναι το πιο σημαντικό? Γιατί έχουμε μιλήσει πολύ, πάρα πολύ θα έλεγα, για τεχνικές προδιαγραφές αναφορικά στο χρώμα, αλλά και τα επιμέρους υλικά, όπως έχουμε δει το Penetron και πολλά άλλα. Όμως, δεν έχουμε μιλήσει μέχρι σήμερα για το πιο ίσως σημαντικό λόγο που βάφουμε ένα σπίτι. Και αυτός δεν θα μπορούσε να είναι άλλος από το να αλλάξουμε χρώμα και να αλλάξουμε και διάθεση. Οπότε σήμερα πηγαίνετε, πάρτε όλοι σημειωματάρια, γιατί θα σας δώσω πάνω από 20 διαφορετικούς συνδυασμούς για να βάψετε το σπίτι σας ή τον επαγγελματικό σας χώρο ή ό,τι άλλο σας αρέσει, αφού θα εξηγήσουμε πώς ταιριάζουν οι αποχρώσεις και πότε τις επιλέγουμε, και για να σας βοηθήσω να πάρετε τα χρώματα που θα σας προτείνω από ολόκληρη την Ελλάδα, μην πω και ολόκληρη την Ευρώπη, επέλεξα να βρω τους κωδικούς που θα σας προτείνω από τη βεντάλια της Akzo Nobel. Και γιατί λοιπόν το έκανα αυτό? Ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Η Akzo Nobel είναι μια Ολλανδική εταιρεία, μια εταιρεία που κάτω από την ομπρέλα της έχει πάνω από 50 εταιρείες σε ολόκληρο τον κόσμο, δραστηριοποιείται σε πάνω από 150 χώρες, με αποτέλεσμα η βεντάλια Let's Color της Vivechrom, αν και είναι μια βεντάλια που εγώ προσωπικά δεν τη δουλεύω και θα σας εξηγήσω το λόγο γιατί, για πρακτικούς κυρίως λόγους, είναι μια βεντάλια η οποία είναι πολύ καλά συνταγογραφημένη από όλες τις μηχανές χρωματισμού του ανταγωνισμού, με αποτέλεσμα σε οποιοδήποτε χρωματοπωλείο πάτε να μπορέσετε να βγάλετε με πιστότητα όποιο κωδικό έχετε δει από τη βεντάλια της Vivechrom ή της Akzo Nobel ή της Dulux, γιατί όλες αυτές είναι το ίδιο. Πριν προχωρήσουμε όμως στη βεντάλια, θέλω να σας μιλήσω λίγο για το Neopal. Για ένα από τα πιο θρυλικά πλαστικά που κυριαρχούν στην ελληνική αγορά από τις αρχές των 90's. Συγκεκριμένα η Vivechrom φτιάχτηκε από τον Στέφανο πατέρα το 1932, ενώ μερικά χρόνια αργότερα άρχισε να συγχωνεύεται, δηλαδή έγινε ένα μέρος της εξαγορά από το 90 μέχρι το 94 από την Ολλανδική Akzo Nobel. Με το 2002 η Akzo Nobel να αγοράζει το 70 περίπου της 100 ποσοστό της Vivechrom. Έτσι, ένα πλαστικό που ο κόσμος πιστεύει ότι είναι ελληνικό, πρακτικά πλέον είναι κάτω από την ομπρέλα της Akzo Nobel. Βέβαια, όλα τα προϊόντα παράγονται στην Ελλάδα από το ελληνικό εργοστάσιο της Vivechrom. Το Neopal είναι ένα πλαστικό του οποίου η ποιότητα είναι αδιαφυσβήτητη. Είναι ένα σταθερά καλό πλαστικό για το σημείο που έχει πάει και έχει κάτσει, εκεί δηλαδή που κάθονται όλα τα αλφα ποιότητας ελληνικά πλαστικά. Δίπλα δηλαδή στο Vitex, στο Smaltoplast, αν θυμάστε και στο προηγούμενο βίντεο ήταν αυτό το νούμερο 3 που κέρδισε και τα υπόλοιπα ελληνικά πλαστικά στις προτιμήσεις των μαστόρων. Έχουμε να κάνουμε λοιπόν με ένα πάρα πολύ καλό πλαστικό σε μια κατηγορία τιμής 36 με 40 ευρώ. Καθώς η Vivechrom, προκειμένου να διατηρήσει μια υψηλή ποιότητα, δείχνει πλέον ότι δεν θέλει να ακολουθήσει αυτό το ράλι πτώσης τιμών που προτιμάει ο ανταγωνισμός. Τα πλαστικά δηλαδή να κυμαίνονται κάτω από 35 ευρώ. Και αν και σε κάποιους από εσάς όλα αυτά ακούγονται ως κέρματα, πιστέψτε με ότι στο εμπόριο τα 2 και τα 5 ευρώ επηρεάζουν πάρα πολύ την ταχύτητα με την οποία θα πωληθεί ένα υλικό στο χρωματοπωλείο. Αποφάσισα λοιπόν δίπλα σε μια τόσο επώνυμη εταιρεία, μια εταιρεία που πραγματικά έχει δείξει την αξία της στην ελληνική αγορά όλα αυτά τα χρόνια και φυσικά κάτω υπό τη σκέπη των Ολλανδών, να βάλω μια μικρή και ανερχόμενη ελληνική εταιρεία που όμως είναι σαν το μικρό Δαβίδ που κοιτάει στα μάτια τους γίγαντες του ανταγωνισμού, και αυτή δεν είναι άλλη από την Bellachrom, η οποία μέσα από το πιο πρόσφατο rebranding της θα μετονομαστεί σε One Color. Τι είναι λοιπόν η Bellachrom? Η Bellachrom είναι μια εταιρεία από την Bella και από τις αρχές της δημιουργίας της, δηλαδή γύρω στο 1980, 50 χρόνια μετά από τη Vivechrom, έθεσε έναν και μοναδικό στόχο: να έχει πολύ ποιοτικά υλικά. Και είναι ένας από αυτούς τους στόχους που οδήγησε την εταιρεία να έχει ένα πολύ καλό όνομα στα ναυτιλιακά χρώματα. Πολλές φορές, καθώς έχω μια συνεργασία από την Bellachrom περίπου από το 2010, με παίρνουν τηλέφωνο για να μου ζητήσουν εποξιδικά πολυουρηθανικά χρώματα που φτιάχνει η Bellachrom. Εμείς βέβαια δεν κινούμαστε πολύ στο κομμάτι του ναυτιλιακού, έως καθόλου να σας πω, είμαστε πάντα dedicated στο
οικιακό, κατασκευαστικό και ούτω καθεξής. Ωστόσο, είναι ένας πολύ ισχυρός δείκτης για το πώς προσανατολίζεται αυτή η εταιρεία στο χώρο του χρώματος. Έτσι λοιπόν και η Pellachrome, όπως η Vivechrome, δεν προσπαθεί μέσω της τιμής να προσεγγίσει τον αγοραστή. Τι θέλω να πω. Σας είχα πει σε προηγούμενα βίντεο πως ο πιο άμεσος και εύκολος τρόπος για μια εταιρεία που δεν είναι γνωστοποιημένη, που δηλαδή δεν έχει καταφέρει να χρησιμοποιήσει το απαραίτητο marketing για να μαθευτεί παντού, χρησιμοποιεί την τιμή. Δηλαδή θα είναι 15-20% πιο φτηνή από το αντίστοιχο προϊόν, έτσι ώστε ο καταναλωτής να το αγοράσει. Η Pellachrome λοιπόν ακολουθεί έναν πολύ δύσκολο δρόμο. Έχει δηλαδή προϊόντα τα οποία έχουν την αξία τους. Και μάλιστα το προϊόν που σας δίνει όχι απλώς ανταποκρίνεται στην αξία του, αλλά πολλές φορές και την ξεπερνάει. Θέλω να σας πω ότι δεν είναι λίγες οι φορές που λέω στον κόσμο στον οποίο προτείνω να πάρει ένα Deconil Eco ή Matte ότι είναι πιο κοντά στην ποιότητα πολυτελείας, όπως είναι τα χρώματα της Pratt Lambert, παρά στα χρώματα της α κατηγορίας, όπως μπορεί να είναι το Craft, το Vitex, το Plastic κλπ. Βάζουν πάντα τον πύχη ψηλά. Λίγο πιο ψηλά από τον ανταγωνισμό. Έτσι ώστε μπορεί να μην είναι η αλήθεια τόσο εύκολο να πουληθεί το προϊόν σε κάποιον ο οποίος θέλει να το ξέρει το προϊόν πριν το αγοράσει, όμως όσοι το έχουν αγοράσει, θέλω να με πιστέψετε, έχουν μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Και βέβαια να συμπληρώσω σε αυτό ότι είναι ένα χρώμα το οποίο το έχω δώσει σε πάρα πολλούς οικογενειακούς φίλους, με αποτέλεσμα να έχω παρακολουθήσει και την πορεία του στα χρόνια. Δηλαδή να περάσει 3 χρόνια βαμμένο ένα σπίτι και να πω πώς ήταν τελικά το χρώμα, πώς ανταποκρίθηκε στις απαιτήσεις σου, γιατί όταν τα βάφεις όλα καλά είναι. Αλλά με τον καιρό, το πλησιματάκι του, το έτσι του, το άλλο, το πώς διατηρείται η αποχρωσή του, όλα αυτά συνυπολογίζονται στο πόσο καλό μπορεί να είναι το χρώμα που θα επιλέξεις. Άρα λοιπόν, πού θέλουμε να καταλήξουμε, για να μην μακρηγορούμε περαιτέρω, ότι τους κωδικούς που θα σας προτείνω εγώ εδώ, επειδή είναι πολύ εύκολο να τους βγάλετε σχεδόν σε κάθε χρωματοπωλείο της γειτονιάς σας, και στο δικό μας βέβαια, έτσι, να έρθετε και στο δικό μας, στο Expand. Επειδή λοιπόν είναι πάρα πολύ εύκολο να τους βγάλετε στο χρωματοπωλείο της γειτονιάς σας, γιατί όλες οι μηχανές του ανταγωνισμού έχουν κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά συνταγογράφησης της βεντάλιας της Vivechrome. Εάν μία απόχρωση προτιμάτε να την πάρετε, παράδειγμα, στον Deconil της Pellachrome, ή μπορεί να θέλετε στο Craftomaster, ή μπορεί να θέλετε στο Smartoplast, ή μπορεί να θέλετε στο Flugger, που ίσως έρθει σύντομα. Okay. Να μπορείτε να αξιοποιήσετε αυτή την εκπομπή και να πάτε και να επιλέξετε τις αποχρώσεις που θα σας προτείνουμε. Και εδώ θα πρέπει να λύσω και μία απορία. Τι γίνεται εάν πάτε σε ένα κατάστημα και αυτό το κατάστημα δεν έχει νεοπάλ ή δεν έχει τη μηχανή της Vivechrome για να σας βγάλει την απόχρωση. Είναι αυτό που λέω σε όσους έρχονται και σε μένα. Εάν δεν έχετε ξεκινήσει ήδη από ένα άλλο χρωματοπωλείο που έχει μία άλλη μηχανή, που σας δώσει ένα άλλο προϊόν, να βγάζετε ένα συγκεκριμένο κωδικό και ξεκινήσετε να το βγάζετε από ένα τυχαίο χρωματοπωλείο, τότε δεν θα καταλάβετε καμία διαφορά. Προϋπόθεση βέβαια να έχει και μία μηχανή η οποία να έχει μία σοβαρότητα, να είναι μία επώνυμη, έτσι. Δεν ξέρω κι εγώ, ο καθένας μπορεί να βγάζει και μία μηχανή χρωματισμού. Δεν θέλω να λέω, αλλά ναι, ας είναι μία μηχανή χρωματισμού, Vitex, Craft κτλ. Εάν λοιπόν ξεκινήσετε από ένα χρωματοπωλείο Χ, να βγάλετε έναν κωδικό σε ένα άλλο προϊόν Χ κτλ., δεν θα καταλάβετε καμία απολύτως διαφορά. Ο μόνος τρόπος για να δείτε διαφορά ανάμεσα σε ένα χρώμα το οποίο έχει κωδικό Vivechrome, φτιάχτηκε από μηχανή Vivechrome και σε νεοπάλ, είναι εάν έχει βαφτεί ο μισός τοίχος με το ένα, ο άλλος μισός με το άλλο. Τότε θα δούμε διαφορές, οι οποίες θα είναι στη φωτεινότητα, το αν ένα χρώμα οχρίζει λίγο παραπάνω, αν μαυρίζει λίγο παραπάνω ή αν κοκκινίζει λίγο παραπάνω. Ωστόσο, μιλάμε για ποσοστά κάτω του 5%. Οκ. Πάμε τώρα να δούμε γιατί δεν χρησιμοποιώ καθόλου αυτή τη βεντάλια. Αυτή η βεντάλια, ενώ όλες οι βεντάλιες του κόσμου ξεκινάνε από ένα 0,01 και καταλήγουν σε ένα 2.535 λέμε τώρα, και λες θέλω να ψάξω το 1.580, λες κάπου στη μέση θα είναι, παπ, το βρήκα. Εδώ όλα τα νούμερα θεωρείς, νομίζεις με την πρώτη σου σκέψη που τα βλέπεις ότι αυτός που τα πήρε έκανε ναρκωτικά. 33 ρο, 48 037, στρίψε δεξιά, πάρ' το ευθεία και ξέρω εγώ έφτασες. Παιδιά, ένα χάος. Αρχικά δεν μπορείς να τα θυμηθείς απ' έξω.
Έτσι. Αν τα γράψει στο κινητό και μπερδέψει ένα γράμμα, την πάτησε, θα βγει κάτι άλλο. Λοιπόν, είναι ολόκληρα μακρινάρια. Όμως, δεν μπορεί μια εταιρεία σαν την AkzoNobel, θηρίο, που δραστηριοποιείται στην παγκόσμια αγορά, να έχει δώσει μια βεντάλια ό,τι να είναι, που δεν έχει καμία λογική συνέχεια και για να κάτσω εγώ να σας φτιάξω τα χρώματα, γιατί θα τα βλέπετε κάτω από εδώ με γραφικά και να κάνω και color correction, γιατί αλλιώς τα κατέβασα από το ίντερνετ και αλλιώς ήταν στην πραγματικότητα και έχω προσπαθήσει να τα αποτυπώσω όσο πιο κοντά γίνεται, ώστε να τα δείτε και αν σας αρέσουν να πάτε, να τα ξαναδείτε σε μια βεντάλια και μετά να τα πάρετε. Πήγαινα σε αυτό εδώ το ευρετήριο. Δες εδώ. Δες από πίσω. Δες εδώ. Λοιπόν, οριακά χρειάστηκα χιλιά πρεσβειοποίηση. Να δω σε ποια σελίδα είναι παράδειγμα 34GG81080, είναι στην 141, πάω στην 141, ψάξω να το βρω. Υπέφερα μία εβδομάδα. Για να κάνω αυτήν εδώ την εκπομπή έχω υπεφέρει πάνω από μία εβδομάδα. Γιατί λοιπόν όμως η AkzoNobel λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Ο κωδικός που έχει ένα χρώμα είναι η ταυτότητά του. Δηλαδή, κάθε τι που γράφεται δεν είναι καθόλου τυχαίο. Παράδειγμα, θα αποκωδικοποιήσουμε τον κωδικό 18Β59/133 και θα σας δείξω πως κάθε τι έχει τη δικιά του θέση και λειτουργεί ως η ταυτότητα του χρώματος. Μοιάζει δηλαδή με μια μαθηματική εξίσωση. Το 18 λοιπόν υποδηλώνει τη θέση που έχει η απόχρωση πάνω στο χρωματικό κύκλο της AkzoNobel, ενώ το ΒΒ ανταποκρίνεται στην ομάδα των μπλε. Με το γράμμα B να σημαίνει ότι έχουμε να κάνουμε ένα καθαρό μπλε, ενώ όταν έχουμε το Α να σημαίνει ότι έχουμε να κάνουμε ένα πράσινο μπλε, ενώ αν έχουμε το C να σημαίνει ότι κειμενόμαστε το μπλε που μοβίζει. Άρα λοιπόν 18Β ξεκινάμε με ένα καθαρό μπλε. Το 59 τώρα υποδεικνύει τη φωτεινότητα του χρώματος. Με 0 να έχουμε να κάνουμε με το βαθύ μαύρο, το πολύ σκοτεινό, και 100 το πολύ φωτεινό. Ενώ το 133 έχει να κάνει με τον κορεσμό του χρώματος. Πόσο δηλαδή vivid, πόσο ζωντανό είναι το χρώμα που διαλέγεις, εφόσον το 0 είναι το γκρι και το 200 είναι το πολύ ζωντανό μπλε. Άρα λοιπόν, εάν γνωρίζεις όλα αυτά και σου πει κάποιος 18Ββ59/133, στο μυαλό σου σχηματίζεται η εικόνα ενός απαλού γαλάζιου και θα σας το δείξω εκεί. Ενώ συνεχίζοντας θα πρέπει να γνωρίζετε ότι η AkzoNobel είναι και στο χρηματιστήριο με τη μετοχή της να κυμαίνεται στα 55 € και 30 λεπτά σήμερα που μιλάμε. Και αν και εσύ θέλεις να επενδύσεις, τότε ο χορηγός μας για αυτή την εκπομπή θα πρέπει να ξέρεις ότι είναι... Δεν είναι άλλη μια χρηματιστηριακή εταιρεία. Χρησιμοποίησα ένα αστιάκι έτσι για να σπάσω λίγο τον πάγο. Όλα αυτά τα YouTube κανάλια που παρακολουθώ εγώ και όλοι έχουν τον ίδιο χορηγό. Έχουμε όμως και εμείς ένα χορηγό. Θα σου πάρω πολύ λίγο χρόνο για να σου μιλήσω για αυτό και να πάμε μετά να δούμε όλες τις αποχρώσεις που έχω ετοιμάσει για εσένα. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να ξέρεις πως συνεργαστήκαμε με το φυσικό αέριο ώστε να μπορέσουμε να σου παρέχουμε έναν υγιή πάροχο ηλεκτρικής ενέργειας αλλά και φυσικού αερίου. Το φυσικό αέριο είναι ένας κρατικός φορέας που όμως το marketing έχει πάει στον ιδιωτικό τομέα, γι' αυτό έχει και marketing. Καλό Ένας από τους λόγους που επέλεξα να συνεργαστώ με το φυσικό αέριο ήταν ο λόγος ότι το έχουμε βάλει σχεδόν σε όλη την οικογένεια και τα περιφερειακά μας μέρη, εκεί, θείες, ξαδέρφες κτλ. Είναι η μοναδική εταιρεία που αν θέλεις οτιδήποτε σε καλεί πίσω σε ούτε 5 λεπτά, από τη στιγμή που θα κάνεις δηλαδή το αίτημά σου, μπορείς να μετακινηθείς όποια στιγμή θέλεις σε όποιο πρόγραμμα θέλεις και πάντα φροντίζει να βρίσκεται στον ανταγωνισμό. Να σου παρέχει δηλαδή λύσεις από 0,089 και τα σχετικά, έτσι ώστε να έχεις και μια χαμηλή τιμή ενέργειας, εφόσον βέβαια πληρώνεις να ξέρεις κασέρι, δεν είναι, δηλαδή για να εκμεταλλευτείς οποιαδήποτε τιμή πλέον σε εταιρείες εκτός της ΔΕΗ πρέπει να πληρώνεις το μήνα. Αν θέλεις να χρωστάς μήνα στη ΔΕΗ, έτσι να τα λέμε και αυτά, εδώ δεν λέμε τώρα παπάντζες, έτσι να το ξέρουμε. Αν όμως πληρώνεις το λογαριασμό στην ώρα σου και δεν κες και πολύ ή κες και πολύ, τότε το φυσικό αέριο έχει φοβερά μπακετάκια. Να μπεις από κάτω στο link, να συμπληρώσεις τη φόρμα σου, θα σε καλέσει ένας εκπρόσωπος. Αν θες να σε καλέσω κι εγώ, γράψε θέλω να με πάρει ο Νίκος τηλέφωνο και θα σε πάρω εγώ. Εντάξει, λοιπόν,
Τσέκαρε το, τσέκαρε και τα πακετάκια, γράψε μας και πόσο καταναλώνεις και αν πιστεύουμε ότι αξίζει η προσφορά ή μπορεί να έχεις βρει εσύ και την καλύτερη τιμή. Έτσι μπορεί και να έχεις δύο με φωτοβολταϊκά και δορυφόρους και να το παίρνεις τσάμπα το ρεύμα. Αυτό που να το ξέρω εγώ. Αν όμως δεν έχεις κάτι τέτοιο, άσε εκεί τα στοιχεία σου και θα επικοινωνήσουμε. Και πάμε τώρα γρήγορα να δούμε όλους τους συνδυασμούς γιατί θα βγει ο ήλιος σε λίγο από πίσω. Θα ξημερώσει η μέρα. Έπρεπε λοιπόν να βρω έναν τρόπο να βλέπω κατευθείαν τα χρώματα, να σας μιλάω για αυτά και να μην τα ψάχνω στη βεντάλια που δεν θα τέλειωνε το βίντεο ποτέ ή δεν θα τέλειωνε το μοντάζ ποτέ. Ένα από τα δύο. Έτσι λοιπόν έχω εδώ ένα ταμπλετάκι στο οποίο εγώ θα βλέπω τα χρώματα. Κάθε χρώμα που βλέπω θα εμφανίζεται στην οθόνη σας. Θα σας εξηγώ ποιος είναι κατ' εμέ, κατά την εμπειρία μου, ο καταλληλότερος προορισμός για αυτό το χρώμα. Έχω χωρίσει τα χρώματα σε κάποιες κατηγορίες οι οποίες έχουν προκύψει με βάση αυτά που μου ζητάνε οι πελάτες στο κατάστημα και θα ξεκινήσουμε με τη νούμερο 1 κατηγορία την οποία μας ζητάνε, η οποία δεν είναι άλλη από τα off-whites. Ένα σπασμένο λευκό, γιατί θέλω να φωτίσει ο χώρος μου. Όλα αυτά που θα προτείνω είναι όλα διχρωμίες, δεν σημαίνει ότι εάν σας αρέσει μια απόχρωση δεν μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και ξεχωριστά. Είναι κάποιες συλλογές τις οποίες έκατσα και έκανα εγώ. Ξεκινάμε λοιπόν με 30GY83021 και 30YY68024. Ένα συνδυασμός χρωμάτων, ο οποίος μπορεί να πάει πρακτικά παντού, όπως ένα σαλόνι το οποίο θέλουμε απλά να του δώσουμε ίσα-ίσα ένα τόνο. Να μην φύγουμε πολύ στο γκρι, να μην φύγουμε πολύ στο μπέζ, να μην μας κοκκινίζει. Ένας επαγγελματικός χώρος ο οποίος μπορεί να είναι ένα ιατρείο. Ένα σπίτι το οποίο θέλουμε να νοικιάσουμε και θέλουμε ουδετερότητα. Άρα λοιπόν αυτός ο συνδυασμός χρωμάτων μας επιτρέπει να βάλουμε φωτεινά χρώματα τα οποία δεν είναι παστέλ, δεν έχουμε προβλήματα να φεύγει το χρώμα πολύ στο γκρι ή πολύ στο μπέζ. Είναι δηλαδή, ξεκινάμε με τη χρυσή τομή του off-white, του υπόλευκου χρώματος. Πάμε στον επόμενο συνδυασμό, όπου εδώ έχουμε να πάμε σε δύο χρώματα που κατευθύνονται προς το γκρι. Δηλαδή 75GY81005 και 88VG62005. Ένα ανοιχτό γκρέζ, έχει και όχρα μέσα, γιατί όταν το γκρι δεν έχει όχρα, τι συμβαίνει? Μπλεδίζει στον τοίχο, επειδή το μαύρο από τη φύση του έχει μία μπλε μοβ χρειά, οπότε με την όχρα το σπάμε, το κρατάμε ισορροπημένο, να μην μας μπλεδίσει ο τοίχος και το συνδυάζουμε πάλι με ένα γκριζάκι που δεν θα σκοτεινιάσει το χώρο. Άρα off-white με προσανατολισμό στο γκρι. Συνεχίζουμε με προσανατολισμό στο καφέ. Ίσως τα πιο περιζήτητα χρώματα. 63YY80051, ένα κλασικό μόκα απαλό, μπες καφέ, ταιριάζει με τα πάντα, είναι μπες και μπορείς να του πετάξεις ό,τι χρώμα θέλεις επάνω και ταιριάζει. Και για σκουράκι 40YY65061. Απαλό καφέ, χωρίς να σου μοβήσει. Πολλά καφέ, επειδή μέσα έχουν μαύρο και κεραμιδί, τείνουν να μοβήσουν και να σε χαλάει αυτό. Μπορείς να πεις ότι έρχεται κοντά στο λάτε καπουτσίνο. Είναι, παιδιά, ένα συνδυασμός ο οποίος είναι άχαστος. Δουλεύει τέλεια και για σαλόνια και για γραφεία και για επαγγελματικούς χώρους. Ό,τι πραγματικά σας αρέσει. Είναι χρώματα τα οποία πάνε παντού. Επίσης, και τα τρία χρώματα, τα ανοιχτά που προανέφερα, μπορείτε να βάψετε και το ταβάνι σας, χωρίς αυτό να δείχνει άσχημο. Πόσο σημαντικό είναι αυτό? Έρχονται πολλές φορές και μου λένε θέλω και το ταβάνι να είναι ένα χρώμα με τον τοίχο. Αυτά τα τρία χρώματα, τα ανοιχτά, μπορείτε ανετότατα να τα βάλετε και στο ταβάνι. Και πάμε τώρα ένα τσικ πιο ροζέ, δηλαδή εδώ θα δώσουμε στο υπόλευκο λίγο χρώμα, λίγο ευγενικό πουδρέ ροζ, να πάμε στο 99YRO83059 και 90RR64036. Όταν δηλαδή θέλουμε ναι μεν να είναι off-white, αλλά τελικά μας αρέσει να είναι και λίγο γλυκούλικο. Είναι ένα χρώμα που προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ σε κρεβατοκάμαρες συγκεκριμένα. Δηλαδή ένα συνδυασμός τον οποίο τον βλέπω πάρα πολύ σε μια κρεβατοκάμαρα που μπορεί το σαλόνι να είναι αρκετά ψυχρό και εκεί θέλουμε να θερμάνουμε λίγο το χώρο, να τον ζεστάνουμε και να πάμε ένα τσακ προς το ροζ, χωρίς βέβαια, θα πείτε τώρα τι λέει αυτός ο τρελός, εγώ δεν βλέπω ροζ.
Και όμως στη δικιά μας γλώσσα και πολλοί καταλαβαίνουν και πολλές γυναίκες καταλαβαίνουν τι λέω, όταν θέλουμε τόσο όσο το κόκκινο στο χρώμα, εδώ είμαστε πάρα πολύ καλά. Μετά λοιπόν τα off-whites, είναι πολλές κατηγορίες, μην φοβάστε, έχω κι άλλα. Πάμε σε αυτά που έχω ονομάσει ασφαλές χρώματα. Έχουν ασφάλεια. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Είναι αυτά τα παραδοσιακά χρώματα που θέλει η μαμά σου, ο μπαμπάς σου, ο παππούς σου, ο θείος σου. Δεν είναι και πολύ να αλλάξεις γιατί θα έχεις γκρίνια. Αλλά δεν θέλεις να τον πας και πολύ στα πολύ μοντέρνα. Οπότε πάμε στα ασφαλή χρώματα. Και ξεκινάμε λοιπόν από το πιο κλασικό πράγμα στον κόσμο των χρωμάτων. Μπέζ και σκούρο μπέζ. Και σκούρο μπέζ καφέ. 20YY67084 σε συνδυασμό με 90YR 51109. Είναι το κλασικό, θέλω ένα μπεζάκι το σαλόνι μου και θέλω και έναν τοίχο πιο σκούρο. Πώς θα το κάνω? Είναι αυτό. Είναι αυτό. Το μπεζάκι σου δεν θα σου κοκκινήσει, δεν θα σου κυτρινήσει που δεν το θέλεις με τίποτα, γιατί θέλεις το κλασικό παραδοσιακό το μπεζ και πας εδώ με απόλυτη ασφάλεια. Δεν μ' αρέσουν σε επαγγελματικό χώρο γιατί μου θυμίζουν σαλόνι. Οκ. Δεν θα τα άκουγα. Βέβαια, ο καθένας στο χώρο του, μην το λέω 1000 φορές, κάνει ό,τι γουστάρει. Λέω ξεκάθαρα την υποκειμενική μου γνώμη μέσα από την όλη εμπειρία που έχω στο χώρο. Νούμερο 2 λοιπόν, safe gray που πρασινίζει και λίγο. Δηλαδή 08GG72006 με 00NINI53000. Εδώ έχουμε να κάνουμε με κλασικό γκριζάκι, πιο έντονο, όχι ψυχρό, πιο ζεστούλικο, πιο ok για αυτόν που έχει αποφασίσει ότι θα κάνει το χώρο του γκρι και θα είναι γκρι. Δεν θα είναι κάτι μετά το λευκό που θα χρωματίζεται με φωτισμούς κτλ. Είναι καθαρές γκρι αποχρώσεις, πολύ ωραίες. Πάλι έχω προσέξει να μην μπλεδίζουνε, πάνε λίγο στη μέντα και αυτό μπορώ να πω ότι τα κάνει ιδανικά για ένα νεανικό δωμάτιο. Εάν λοιπόν έχεις αγόρια κορίτσια στην εφηβεία, αυτό να ξέρεις είναι το χρώμα που δεν είναι τέλεια. Εάν επίσης έχεις επαγγελματικό χώρο που είναι λίγο τεχνολογία, λίγο έτσι κτλ. Επίσης αυτό το χρώμα λειτουργεί πάρα πολύ ωραία. Είναι ένας συνδυασμός άχαστος σε γκρι. Συνεχίζουμε τώρα με μπέζ προς μόκα. Εδώ δηλαδή επικρατούν οι νότες του κόκκινου και του μαύρου έναντι του παραδοσιακού μπέζ. Αυτό εδώ λοιπόν το μπέζ, εάν έχεις ένα κίτρινο και πας και το βάψεις από πάνω, δηλαδή το 90YR 73029 σε συνδυασμό με 50YR 47057, θα πεις, έκανα ροζ το χρώμα. Όχι. Αυτά τα χρώματα θα πρέπει να βαφτεί όλος ο χώρος, γιατί εάν πέσει κόντρα σε ένα παστέλ χρωματάκι που ενδεχομένως να είχες, θα έχεις σταματάκι. Οπότε, πολύ δυνατός συνδυασμός από τους πολύ ωραίους, όταν έχεις μέσα ξύλο, μάρμαρα γκριζοκαφέ, έπιπλα που δεν είναι αυτό το καφέ καρυδιά που η αλήθεια δεν το έχω να το βλέπω άλλο, αλλά έχουν πιο γήινες αποχρώσεις, πιο γκριζοπές αποχρώσεις, πιο σταχτή αποχρώσεις. Είναι ένας συνδυασμός χρωμάτων, ο οποίος είναι και μοντέρνος και ασφαλής και κολλάει παντού. Μπορείς να πεις ότι κολλάει ακόμα και σε επαγγελματικό χώρο, ενώ δηλαδή τον πρώτο συνδυασμό δεν θα τον έβλεπα, αυτόν τον βλέπω πάρα πολύ καλά. Και πάμε να κλείσουμε τα ασφαλή με πρασινάκια. Είναι αλήθεια πως πάρα πολλοί θέλουν για την κρεβατοκάμαρά τους πράσινο. Οπότε λοιπόν σου έχω δύο πράσινα τα οποία θα σου δείξουν υπέροχα. 90GY64072 και 70GY46120. Το πράσινο είναι ένα χρώμα χαλαρωτικό, είναι ένα χρώμα που προσωπικά το έχω δει και δεν μου αρέσει, αλλά το ακούω πάρα πολύ σε ανθρώπους που τους αρέσει και εάν το ενισχύσεις συνολικά με τη διακόσμηση, τότε μπορώ να σου πω ότι θα πάρεις ένα αποτέλεσμα που δεν το βλέπεις εύκολα. Δηλαδή, είχα μείνει μια φορά σε ένα δωμάτιο κάπου στην Κυπαρισία, το οποίο λεγόταν Blue, αλλά είχαν πάρει αυτό το κιανό, δηλαδή είχαν πάρει του Ιωνίου. Το είχαν δέσει οι άνθρωποι τόσο ωραία που πραγματικά μου έχει μείνει ως ένα από τα πιο όμορφα δωμάτια που έχω μείνει στη ζωή μου. Άρα, όταν βάζουμε πράσινο, συνιστώ εγώ να εξετάσουμε και γύρω μας τα έπιπλα τι είναι. Θέλουμε λευκό, θέλουμε γκρι, το ξύλο,
μπορεί ή να κλωτσίσει ή να ταιριάξει καλά αν πάμε σε ένα πιο αμερικάνικο στυλ. Θέλει λίγο προσοχή το ξύλο. Είναι ένα χρώμα που έχεις περισσότερη ασφάλεια, αφού μιλάμε και μια ασφαλή σειρά αποχρώσεων, με λευκό, γκρι, μαύρο. Εκεί ακούγεται καλύτερα. Πρασινάκι λοιπόν και για επαγγελματικούς χώρους, εστίαση κτλ. Πρασινάκι και για κουζίνες. Είναι ένας συνδυασμός που πραγματικά θα σου αρέσει πάρα πολύ αν είσαι του πράσινου. Δεν είναι ελιά, κάνει λίγο μεταφασκόμηλο φάση. Είναι εκεί. Ελιά δεν θυμάμαι αν έχω βάλει, θα το δούμε στην πορεία. Λοιπόν, έχουμε πει υπόλευκα, ασφαλής, πάμε μία στα δροσερά. Έχω βάλει δροσερά. Δροσερά τι σημαίνει? Επικρατεί μέσα το μαύρο. Είναι όλα αποχρώσεις που είναι δηλαδή παραλλαγές του γκρι. Οπότε, τι σου είπα στην αρχή, αυτό το γκρι δεν σιελίζει. Αν όμως θέλεις να σιελίζει, πας εδώ. 39ΒΒ, 81032 σε συνδυασμό με 50ΒΒ, 54079. Γκρι CL, γαμάτες αποχρώσεις και οι δύο. Να ξέρεις ότι εκεί που μπορεί να σου θέλει ένα παιδί, ο μπλε σκούρο, κάτω μαύρο, κάτω γκρι, τον ξεγελάς χαβαλέ, κάνεις και το ταβάνι ίδιο χρώμα. Είναι αυτό που παίρνει το γκρι του ουρανού, που έρχεται προς το γαλάζιο. Είναι ένα χρώμα που πάει τέλεια και για επαγγελματικούς χώρους και για ένα σαλόνι, θα το βλέπα λίγο εργένικο να σου πω την αλήθεια. Δεν θα έβλεπα και γυναίκα σε αυτό το σαλόνι μέσα. Βέβαια όλα είναι και σχετικά. Είναι όμως ένας συνδυασμός που και προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ και τον συνιστώ εάν είσαι φαν του μπλε, εάν θέλεις να έχεις μπλε γύρω σου, τότε ένα γκρι που έρχεται προς το μπλε, που σιελίζει, που κάνει, είναι πραγματικά λουκουμάκι. Μετά πάμε σε παραδοσιακό γκρι, normal τόνους, όχι πολύ έντονους, 70VV, 73030 και 14RB 45074, κλασικό παραδοσιακό γκρι ανοιχτό με έντονο. Δεν θα μπορούσαμε στα δροσερά, ας πούμε, να μην έχουμε ένα κλασικό συνδυασμό γκρι, εξαιρετικός και για σαλόνι, εξαιρετικός και για επαγγελματικό χώρο, εξαιρετικός και για δωμάτιο. Είναι, θα λέγαμε, ό,τι πιο πασπαρτού μπορείς να δεις στο χρώμα. Πάει παντού, ακόμα και σε φάτσες. Σε φάτσες, αντίστροφα, επικρατεί η σκούρα απόχρωση και βάζουμε στα κουτελάκια την ανοιχτή απόχρωση. Ναι, μια άλλη κουβέντα. Μόκα που γκριζάρει, 90RR 64025 με 33YR 48037. Είναι αποχρώσεις μπες καφέ, οι οποίες είναι πιο ψυχρές για εσένα που δεν τα θέλεις πολύ ζεστά τα χρώματά σου και θέλεις να πας σε κάτι πιο γκριζοπό. Εδώ είσαι σε έναν συνδυασμό, όπως είπα και με το γκρι, στο επίπεδο της μόκας σε πάει παντού. Εννοείται και εξωτερικές επιφάνειες, με τη μεγάλη επιφάνεια το σκούρο, δείχνει τα μάμ. Και θα κλείσουμε με 94GY66038 και 15GG53086, πάλι σε πράσινο, αλλά πιο γιωμένο, πιο γκρι. Εάν δεν θέλεις να είναι τόσο ζωηρό, αλλά θέλεις να πας σε ένα πράσινο που είναι κάπου πιο κοντά στην γκρι του απόχρωση, τότε είσαι εδώ καλά. Είναι ένα πράσινο που θα το προτιμούσα προσωπικά σε έναν επαγγελματικό χώρο ή σε ένα χώρο που δεν θέλεις να τον χαρακτηρίσεις τόσο πολύ, αλλά παρόλα αυτά σου αρέσει το πρασινάκι. Και πάμε τώρα να φύγουμε από τα δροσερά και τα ασφαλή και να πάμε σε ζεστές αποχρώσεις. Αποχρώσεις κρεβατομαρίστικες, είναι για κρεβατοκάμαρες, έτσι. Για εμένα, όταν θέλεις να πας στην κρεβατοκαμάρα σου, θέλεις να είναι λίγο όλα πιο χουχουλιάρικα τα πράγματα. Οπότε πάντα προτείνω λίγο πιο έντονες αποχρώσεις, λίγο πιο ζεστές αποχρώσεις. Πάμε λοιπόν με κλασικό σωμόν αλλά πούδρα που δεν έρχεται πολύ να σου χαλάει το ματάκι, δηλαδή 17YR 60073 σε συνδυασμό με ένα πορτοκάλο καφέ να το πεις, 10YR 27323. Είναι η χρυσή τομή του χρώματος που είναι και σκούρο, αλλά δεν θα κάτσει να σου σκοτεινιάσει που λένε πάρα πολύ και το χώρο. Διατηρεί την απόχρωσή του, σε δεσμεύει προφανώς σε λιχτάρια, κουρτίνες κτλ. Δεν θα το πρότεινα για ένα σαλόνι, δεν θα το πρότεινα για έναν επαγγελματικό χώρο. Είναι αποχρώσεις που πάνε καθαρά σε κρεβατοκάμαρες.
Όπως βέβαια είπαμε και πριν, ο καθένας όπου γουστάρει. Ένα ζευγάρι αποχρώσεων που γουστάρω πάρα πολύ, ότι προσεγγίζει λίγο αυτό τη άμμο, δηλαδή, έχω δει πολλές φορές και εμένα θέλω μία άμμο. Γράφτο. Αυτό είναι η καλύτερη άμμος. 00YY62144 συνδυαστικά με 90YR41179. Ανοιχτή και σκούρα απόχρωση με θέμα την άμμο. Μπορώ να το δω και σε μεγάλο σαλόνι, ζεστό χρώμα. Δένει με το ξύλο, το αγκαλιάζει το ξύλο, το ενσωματώνει μέσα του και φυσικά ταιριάζει και πάρα πολύ σε μια κρεβατοκάμαρα που δεν θέλουμε να φύγει προς το μπλε, το πράσινο, το ροζ και τα σχετικά. Aqua μετά, το χρώμα του νερού, 81GG67099 και 77GG46139. Θυμάστε τι σας έλεγα με το κυπαρισία blue? Και διαφήμιση, Αυτό ήτανε. Αυτά ήταν τα χρώματα. Λοιπόν, αυτές οι αποχρώσεις, μόνο αν τις δεις βαμμένες, καταλαβαίνεις γιατί χρώματα μιλάμε. Όμως, δεν πάνε ξέμπαρκες. Ισχύει ό,τι είχα πει και για τις άλλες αποχρώσεις του φασκόμηλου. Θέλουμε λευκό ή θέλουμε στην ίδια απόχρωση. Τώρα με τα χρώματα που βάφουν παντού, τα ανακαίνησης ή κοιμωλίας κλπ. Αλλάζεις και τα έπιπλά σου. Δεν λέω να τα κάνεις ίδιο χρώμα με τον τοίχο, αλλά συγγενικές αποχρώσεις. Έτσι. Ανοιχτή λοιπόν και σκούρα απόχρωση του Aqua, του νερού. Πραγματικά υπέροχο χρώμα. Το συνιστώ πάρα πολύ αν έχετε δωμάτια τα οποία μπορεί να τα νοικιάζετε, ξέρω εγώ, και να είστε κοντά σε θάλασσα κλπ. Δείχνει, παιδιά, απίστευτα. Τρομερός συνδυασμός με λευκό, τρομερός συνδυασμός με ασημί. Το συστήνω οπωσδήποτε. Και μετά πάμε σε μία κόντρα, δηλαδή να έχουμε αντιθεσούλα με ένα ζεστό μπεζ μόκα, το 30YY56060 και θα το βάλουμε απέναντι στο 70GY3254. Δηλαδή έχουμε και λέμε καθαρή γη, χρώματα της γης, χρώματα τα οποία έχουν πολύ μικρό κοινό, αλλά έχουν και φανατικό κοινό που θέλουν να βάλουν ένα ζεστό μπεζ καφέ, το οποίο σε φέρνει και πιο κοντά, η αλήθεια είναι, με τη φύση και ένα πράσινο και να κάνουν το χώρο τους πάρα πολύ ζεστό, πάρα πολύ φυσικό. Ιδιαίτερος συνδυασμός, αλλά παίζει πάρα πολύ και δουλεύει πάρα πολύ ωραία. Έχω ολοκληρώσει λοιπόν με τις πιο pop κατηγορίες στα χρώματα. Είναι αυτά που μου ζητάτε οι περισσότεροι, είναι οι συνδυασμοί που ψάχνουμε και καταλήγουμε πάντα εκεί κοντά. Και για το τέλος σου έχω αφήσει συνδυασμούς οι οποίοι είναι πιο extreme. Σχετικό. Δεν είναι για όλους extreme. Αυτά για κάποιους είναι, εγώ έτσι βάφω ας πούμε το ταβάνι μου. Έτσι, ματζέντα. Πάμε λοιπόν σε ματζέντα. Πώς μπορείς να συνδυάσεις τη ματζέντα? Δηλαδή, 14RR12349, μια υπέροχη ματζέντα με ένα μπεζ μόκα πούδρα, το οποίο είναι απίστευτο. 30RR49067. Θα κάνει πραγματικά το χώρο σου είτε κρεβατοκάμαρα, είτε επαγγελματικό, ακόμα και ένα μεγάλο σαλόνι. Μπορεί να είναι πολλά τετραγωνικά και να δουλεύεις με πολύ μοντέρνες συνθήκες. Θα δείξει πραγματικά το χώρο σου υπέροχο. Η ματζέντα χρώμα του πάθους, δεν συζητάμε τώρα, κορυφαίο. Ταιριάζει, θα λέγαμε, σε πάρα πολλές περιπτώσεις, εφόσον σας αρέσει η συγκεκριμένη απόχρωση. Προσωπικά είναι και από τις αγαπημένες μου. Ένα συνδυασμός πραγματικά το συστήνω ανεπιφύλακτα. Δηλαδή, αν σας αρέσει η ματζέντα, με κλειστά τα μάτια. Πάμε μετά σε έναν top συνδυασμό, ίσως προσωπικός αγαπημένος. Από ό,τι σας έχω πει μέχρι τώρα, 60YR54028 με 49RB 06/074. Έχουμε δηλαδή με ένα γκρέζ, τον ορισμό του γκρέζ, δηλαδή ισορροπούμε ανάμεσα στο γκρι και στη μόκα και off black. Πόσο τέλειο είναι αυτό το χρώμα. Έχει κάποιες νότες μέσα, λίγο μοβ, λίγο μόκα, λίγο... Είναι ιδιαίτερο πολύ. Εάν έχεις ένα παράδειγμα χώρο, ένα σαλόνι, ένα στούντιο, ένα κάτι και δώσεις πινελιές σε αυτή την απόχρωση και την βάλεις και με ένα σατινέ φινίρισμα, δεν έχεις ιδέα πόση πολυτέλεια θα δώσεις στο χώρο σου. Πραγματικά δεν έχεις ιδέα. Θεωρώ ότι μπορεί να σου φαίνεται extreme, αλλά είναι ίσως ο καλύτερος συνδυασμός που έχω κάνει μέχρι τώρα. Επισημαίνω ότι οι αποχρώσεις οι οποίες είναι πολύ σκούρες
πρέπει να τις ενισχύουμε και εμείς με φωτισμό. Μην πας χωρίς φωτισμό. Γιατί θα σκοτεινιάζει το χρώμα και δεν θα δείχνει τις αποχρώσεις του ωραία στο χώρο. Δουλεύει σε κάθε χώρο που θέλετε, εξωτερικά, επαγγελματικά, σαλόνι, κρεβατοκάμαρα. Ένα συνδυασμός που δουλεύει παντού. Έρχεται από το σκακέρα, άσπρο μαύρο, αλλά έχουμε τονώσει τα λευκά, έχουμε χαμηλώσει τα μαύρα, έχουμε πάρει αυτό το συνδυασμό. Έτσι. Μου έβαζα άριστα για αυτό το συνδυασμό, να ξέρετε. Και τελευταίος συνδυασμός, έχω βάλει πολλά πράσινα, δεν ξέρω γιατί. Ίσως επειδή προμοτάρω το φυσικό αέριο. Δεν ξέρω γιατί. 30BG 56045 έχουμε να κάνουμε πάλι με ένα φασκομηλί γκριζοπόμος αυτή τη φορά, αλλά κόντρα σε ένα πράσινο που πραγματικά δουλεύει σαν τρελό. 82GG12/289. Εδώ είμαστε και στην Αγία Βαρβάρα που πουλάνε Rolex σε πολύ προνομιακές τιμές. Οπότε είναι και το πράσινο του Rolex ένα πράγμα, να ξέρετε, μαζί με χρυσό χρώμα που όντως είναι πάρα πολύ ωραίο. Όντως δείχνει φοβερό σε μεγάλες επιφάνειες. Αν και σκουροήρεμο χρώμα, ταιριάζει σίγουρα σε επαγγελματικούς χώρους, κάθε είδους θα έλεγα. Και θυμάμαι υπήρξε μία εποχή που αυτό το χρώμα έπαιζε σε κινητά, σε αυτοκίνητα. Ό,τι μπορείς να φανταστείς ήταν όλη αυτή η απόχρωση. Είναι πραγματικά ένα από τα πιο ωραία πράσινα χρώματα που μπορείτε να επιλέξετε. Και πάνε και τα δυναμικά. Έχω αφήσει για το τέλος τα μοντέρνα και τελικά υπάρχει φως στο τούνελ των συνδυασμών αποχρώσεων. Λοιπόν, ένα συνδυασμός αποχρώσεων που τον έχω κάνει. Τον είχα κάνει μια φορά στο σπίτι μου. Είναι αυτά που έλεγα του σταχιού. Είναι πως πέφτει ο ήλιος στα στάχια, το χρυσάφι. Αυτό ακριβώς. 30YY64 331 σε συνδυασμό με 21YY 45405. Εκεί μπορείτε να παίξετε και με τεχνοτροπία, να ξέρετε. Δηλαδή, ένα ωραίο κίτρινο όλο το σαλόνι, αυτό δηλαδή το κίτρινο το οποίο πρέπει να σ' αρέσει για να το βάλεις, αν δεν σ' αρέσει μην τα κουμπίσεις γιατί θα τρελαθείς. Και σε αυτό το ευγενικό μουσταρδί, σε αυτή την αποτύπωση του χρυσού σε παστέλ χρωματολόγιο, μπορείτε επάνω να παίξετε με μια μεταλλιζάντα και να πάρετε έτσι ένα πολύ ωραίο αντικέ αποτέλεσμα. Κλασικό για κλασικά σπίτια, για σπίτια που έχουν μέσα αυτό το ξύλο το καρυδί, για σπίτια που δεν θέλουν να αλλάξουν και πολύ. Πάρα πολύ ωραίος συνδυασμός και μοντέρνος. Είναι ένας all-time classic συνδυασμός, γιατί τον έχω βάλει και στα μοντέρνα. Δηλαδή, θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος συνδυασμός πραγματικά παίζει μπάλα σε όλα τα σπίτια. Όπου και να τον βάλεις. Πείτε μου και εσείς στα σχόλια. Πάμε τώρα σε μια παραλλαγή της ματζέντας που είπαμε πριν, αλλά πιο desaturated. Δηλαδή, περισσότερο γκρι. 60YRO 54028, οριακά γκρέζ, προς γκρι όμως, με 30RR17140. Γενικά, οι αποχρώσεις του κόκκινου με τις αποχρώσεις του γκρι αγαπιούνται, να ξέρετε. Δηλαδή, ό,τι έχει μέσα κόκκινο, μοβ κλπ. Και ό,τι έχει μέσα μαύρο και φέρνει προς τον γκρι μπέζ, αυτά όλα είναι φούστα μπλούζα. Εδώ λοιπόν έχουμε να κάνουμε μια πιο ήπια αντίθεση από την προηγούμενη με τη ματζέντα. Είναι πάρα πολύ ωραία, επίσης σε επαγγελματικούς χώρους, επίσης και σε σαλόνι, μπορώ να το δω, αλλά θα φας δέσμευση από το απαλή ματζέντα, ας πούμε, την κρυσοπή εδώ πέρα, όμως μπορώ να το δω και εκεί, έτσι. Και για τελευταίο συνδυασμό έχουμε, τι έχω κάνει εδώ, 85GG76039 με 50RR32029. Εδώ έχω κάνει το αντίστροφο από αυτό με τη φύση που είχα κάνει με το ανοιχτό μπέζ και το πράσινο. Έχω κάνει ανοιχτό πράσινο με καφέ. Οπότε, για τους φυσιολάτρες, ενδεχομένως για τους πετζετέρια, που θέλουν να είναι κοντά στη φύση, έχουμε αυτόν εδώ το συνδυασμό. Η απόχρωση είναι γήινη μέντα με μία αποχρωματισμένη μόκα. Έτσι. Είναι δύο αποχρώσεις οι οποίες πραγματικά κολλάνε πάρα πολύ, αλλά πρέπει να κολλάνε και με την αισθητική σου. Δηλαδή, ταιριάζει πάρα πολύ ωραία, εφόσον σου αρέσει να παίξεις μπάλα δυνατά. Να πας δηλαδή με αποχρώσεις που είναι πέρα από τις συνηθισμένες. Παιδιά, νομίζω με μια ανάσα τα είπα, δεν ξέρω, πείτε μου κι εσείς. Δεν είχα προσχεδιάσει κάτι να ξέρετε, έβλεπα τα χρώματα και μίλαγα. Τα είχα διαλέξει πριν κάνα μήνα, μέχρι να βγει η εκπομπή, πήρε χρόνο. Όλες αυτές οι αποχρώσεις, μπορείτε να τις βγάλετε όπου και αν είστε στην Ελλάδα, όπου και αν είστε στην Ευρώπη, ενδεχομένως και σε ολόκληρο τον κόσμο.
Πόσο καλό είναι αυτό. Πόσο πραγματικά καλός είμαι μαζί σας. Θα μπορούσα να βρω μια βεντάλια που, παράδειγμα εδώ της Flugger, που βγαίνουν μόνο από μηχάνημα Flugger και να πείτε καλή είναι εκπομπή ρε φίλε, αλλά πού θα το βγάλουμε αυτό το χρώμα. Εν τω μεταξύ, κοίτα τώρα, άμα θέλεις να κάνεις σοβαρή δουλειά, πώς την κάνεις, δεν είναι φοβερό. Αυτό λοιπόν είναι η βεντάλια που χρησιμοποιούν στο εξωτερικό, χρησιμοποιούν πολύ μεγάλες εταιρείες και παίρνεις την απόχρωση, την βάζεις στο χώρο σου, στον τοίχο σου και με βάση τις συνθήκες φωτισμού που έχεις στο χώρο σου βλέπεις ακριβώς πώς θα σου πει το χρώμα. Βέβαια, να ξέρετε ότι όλα αυτά πρέπει να είναι πάνω σε λευκό τοίχο. Δηλαδή πρέπει να βάψεις έναν τοίχο λευκό για να το κάνεις αυτό. Στην Ελλάδα δεν είναι κάτι πολύ διαδεδομένο, δεν βλέπω το λόγο γιατί όχι. Θα μπορούσαν ίσως κάποιοι αρχιτέκτονες, κάποιοι τεχνίτες που έχουν ανάλογες δουλειές να έχουν μια τέτοια βεντάλια. Είναι πάρα πολύ cool. Αντίθετα, εμείς εδώ δουλεύουμε με αυτές. Είπαμε και δύο λογάκια για τη Flugger, γιατί αν όλα πάνε καλά, από το Πάσχα θα είναι διαθέσιμη για όλους σας και αυτή η εταιρεία. Συνοψίζοντας λοιπόν, κάναμε μια ανακεφαλαίωση για το ποια είναι η Vivechrom και ποια είναι η Ιρλανδική Akzo Nobel. Κάτω από την ομπρέλα της έχει πάρα πολλές εταιρείες όπως την Dulux, τη Vivechrom και άλλες πολλές. Και σας συνέστησα και την Bellachrom. Μια εταιρεία η οποία δεν μας πρόδωσε ποτέ, εταιρεία με την οποία δεν αντιμετωπίσαμε ποτέ κανένα τεχνικό πρόβλημα και δεν λέω ψέματα, να το ξέρετε αυτό. Δεν θα πω παράδειγμα ότι με τυχή εταιρεία αντιμετώπισα τεχνικό πρόβλημα, απλά δεν θα πω τίποτα. Γιατί και η θέση μας είναι λεπτή εδώ πέρα. Όμως μπορώ να πω το plus, το συν, ότι εδώ δεν είχαμε ποτέ τεχνικό θέμα. Πλησιμότητα και καλυπτικότητα ψεγάδιαστη και κάποιος από εσάς θα το καταλάβει πολύ καλά, θα το εμπεδώσει αυτό που λέω, καθώς η εταιρεία μας παραχώρησε 40 λίτρα χρώματο για να το διαθέσουμε σε εσάς. Και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε Bellachrom από την Bella, πλέον One Color. Εύχομαι και number one. Για όλους το εύχομαι, έτσι. Δεν είμαι μπατζανάκης με κανέναν. Καλά θα ήταν να ήμουν και εγώ εργοστασιάρχης, αλλά δεν είμαι. Έχουμε λοιπόν 40 λίτρα για εσάς και θα σας πω τώρα, εδώ επενέβησα εγώ. Μου δώσαν οι άνθρωποι 4 κουβάδες δώρο, το Deconil το Matte. Και τους πήρα τηλέφωνο και λέω: παιδιά, δεν βολεύει αυτό πολύ. Θα κάνουμε 40 λίτρα δώρο όπως γουστάρει ο πελάτης. Μπορεί να θέλει 15 κιλά για τα βάνα. Μπορεί να θέλει να βάψει άλλους. Μπορεί να θέλει 5 κιλά για εκεί. 2 κιλά για εκεί. Άρα θέλουμε 40 λίτρα δώρο. Οπότε λοιπόν 40 λίτρα Deconil Eco ή Deconil Matte. Τι μας ενοχλεί, όποιος σας αρέσει, το οικολογικό είναι άοσμο. Το Matte δεν είναι άοσμο, αλλά είναι εφάμιλο σε επιδόσεις. Δεν χάνει σε επιδόσεις. Γιατί πολλά οικολογικά της αγοράς δεν είναι στο αντίστοιχο επίπεδο με τις κανονικές τους εκδόσεις και μπορείτε να μου το πείτε στα σχόλια όσοι από εσάς το γνωρίζετε. Έτσι λοιπόν, συνοψίζοντας, εάν ενδιαφέρεσαι για ρεύμα, σου έχω αφήσει link από κάτω. Εάν θέλεις να πάρεις που θέλεις να πάρεις μέρος στο διαγωνισμό, μου αφήνεις κλασικά σχόλιο όπως μου αφήνεις κάθε φορά. Ό,τι θέλεις εσύ, μέχρι 3 συμμετοχές σε ένα προφίλ και όλα παίρνουν μέρος στον ανταγωνισμό. Θα κάνω την κλήρωση σε 1 μήνα από τώρα και τα λέμε στο επόμενο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες κοντά μας σε αυτό το βίντεο. Στείλτε και στο διπλανό σου, μπορεί να θέλει και αυτός να βάψει. Καλή συνέχεια!